Γεια σας παιδιά, έφτασε και εγώ νέο κανάλι και σήμερα θα παίξουμε με τον YouTube Θάνο και τον Όγκη. Να ξέρετε και οι δύο έχουν κανάλι στο YouTube. Ας ξεκινήσουμε τώρα. Να ξέρετε καλά να περάσετε το βίντεο, δεν αναγκάζω κανένα να κάνει εγγραφή, like και ό,τι θέλετε. Όποιος θέλει να κάνει εγγραφή μόνος του. Ξεκινάμε. Thumbs down γιατί υπάρχει ένα νέο event στο Brawl Stars, όπως το λέει όποιος δεν το ξέρει. Πρέπει να κάνει thumbs up πολλές φορές. Γεια σας κύριε Γιάννη. Όχι, απλά πήγα στο μπαλκόνι γιατί εγώ αισθανόμουν. Μέσα. Εδώ, συγγνώμη για πίσω, σας συγγνώμη πάρα πολύ και αν θέλετε γιατί σας το χάλεσα μπορείτε να βγείτε, συγγνώμη. Εδώ βλέπουμε τον Όγκη απλά να κάθεται και τώρα θα κάνει το τρελό play ή θα κάνει τη βλακιά. Ναι! Μπράβο Γιώργο. Sorry, όχι Γιώργο είναι μπράβο Όγκη. Thumbs up. Μπράβο Γιώργο. Θα έπαιξε και δεν θα μπαχάει έπαιξε το τζαβέλι. Φίλε. Παίζω το συγγνώμη παιδιά, παίζω πολύ καλά. Sorry. Εγώ φταίω, sorry. Εγώ φταίω, συγγνώμη παιδιά πάρα πολύ. Πάμε τώρα, θα προσπαθήσω να τραχαντέρω. Όχι, μπράβο γύρω. Έχω την B που μου κάνει, με πάει 2 HP και μετά από την άλλη μου μπαίνει με πολλούς πάμε. Σούπερ, μπράβο, μπράβο. Άλλο ένα hit την B, Γεμίζει το σούπερ ξενόλο και στέλνει. Έλα. Όχι, θα να κάτσει να φλέρεις, Ο Γιώργος τους έχει, μπράβο, 2v2. Συγγνώμη αν μιλάω πολύ. Έλα το έχει. Μπράβο! Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, παρόλο που δεν έπαιξα καθόλου και απλά ήμουν άσχετος και βίντεο μάλλον θα κάνω ξανά αύριο. Αντί για... θα συνεχίσουμε αύριο, για...